Natec Genesis RX11 πληκτρολόγιο με οπίσιο φωτισμό. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κουτί. Λοιπόν, 104 πλήκτρα, έχει και multimedia πάνω, πολύ θετικό, με F-Ni και το F11, F12. Καλώδιο 1,6 μέτρα, ένα μικρό palm rest εδώ για να ξεκουράζεται το χέρι. Ο φωτισμός του είναι μόνο κόκκινος με διαβαθμίσεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εδώ βλέπουμε το καλώδιο δεν είναι ντυμένο, είναι απλό πλαστικό, ούτε επίχρυσο, αλλά εντάξει, είναι στα 20 ευρώ, παιδιά, μη θέλουμε τέτοια feature σε τέτοια φτηνά πληκτρολόγια. Αρκετά ωραίο μέγεθος, πλαστικό αρκετά καλό. Ωραία υφή τα πλήκτρα του, δεν είναι πάρα πολύ χοντρά. Και πάμε να δούμε πως φωτίζει. Δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο driver από ό,τι έχω δει στο site. Δουλεύει κατευθείαν. Λοιπόν, εδώ έχει πλήκτρο LED για απενεργοποίηση του φωτισμού, τίποτα άλλο, και F-Ni με page up και page down είναι η διαβάθμιση του χρώματος. Καθόλου 30, 50 και 100 νομίζω, και τέλος, δεν ρυθμίζει άλλο. Τα πλήκτρα δεν φωτίζουν από μέσα, αλλά ο φωτισμός είναι ενιαίος κάτω από τα πλήκτρα. Εδώ έχουμε το numpad, πολύ ωραία, full πληκτρολόγιο. Και εδώ βλέπουμε τα multimedia πλήκτρα. Play, volume up, volume down, mute, stop, forward, play, email, home screen, τίποτα, και το κομπιουτεράκι μας. Το λογότυπο Genesis δεν ανάβει σε αυτό. Για να δούμε πίσω. Έχει τα ποδαράκια σε μία ρύθμιση, εντάξει, μια χαρά είναι. Αρκετά βολικό μέγεθος, έχει μεγάλο Enter και πλατή Shift. Δεν κάνουν κάποιο ιδιαίτερο θόρυβο, είναι μεσαίου θορύβου. Μεμβράνης πληκτρολόγιο, τυπικότατο. Διαδρομή του πλήκτρου και ένα ελαφρό sound test. Είναι αρκετά θόρυβα κατά τη γνώμη μου και ωραία η στην αφή, είναι αρκετά ωραίο. Στα 20 ευρώ περίπου που είναι η τιμή του, είναι μια τίμια λύση με αρκετά ωραίο φωτισμό, δυνατό. Ο κατασκευαστής λέει ότι έχει κάποιες anti-ghosting λειτουργίες, οπότε εντάξει, φαντάζομαι δεν θα υπάρχει κάποιο πρόβλημα για συνεχόμενα πλήκτρα να πιέσετε. Ναι, για να δούμε και τίποτα άλλο. Επίσης έχει Windows, να κάνει focus, εδώ είμαστε. Έχει και πολύ σημαντικό αυτό, Windows Lock Key, για να μην το πατήσετε κατά λάθος και βγει το μενού των Windows εκεί που παίζετε τα παιχνιδάκια σας. Πολύ σημαντικό. Λοιπόν, αυτό είναι το RX11 από την Natec Genesis, τυπικά το brand name. Αυτά από μένα.